Νίκη. Τελειώσαμε τις εξετάσεις! Καλό καλοκαίρι! Νίκη, το πασάκι πια. Πες με την παστική. Μάλλον εσύ δεν είσαι καλή. Έχει πολύ καλές στις ρακέτες. Ναι, είναι πάρα πολύ καλή. Φαίνεται. Ναι, η Μαρία κάνει γιατί εγώ έπαιξα μαζί στο γύρο στο πόδι του και τα δύο πόδια. Σοφία! Θα αναφέρομαι στην κάμερα. Πες μας την άποψή σου που τελειώσαμε το σχολείο. Για μισό το σχολείο. Πρώτον. Αχ, είμαστε ωραία για φωτογραφία. Έλα. Ναι, όμως δεν έχει. Βγάζει. Δεν ξέρω. Αλέξανδρε, μπορείς να βγάλεις φωτογραφία να κάνεις βίντεο. Ωραία, πάντα εκείνο. Παιδιά, Κασάνδρα! Ελάτε να μου δείξουμε ώρα που πάνε και το φούτερ! Ωραία, τι έλα! Ρούνες! Ένας, έλα τώρα σειρά σου! Ποιος το έκανε αυτό? Την παλιόπέτρα. Θα πέσουμε όλοι μαζί τώρα. Αλέξανδρε, τις ωραίες σκηνές να βάλεις. Ναι. Ξέρεις εσύ. Όχι άσχημες. Ναι, Μαρία! Θέλω να κάνω ένα μεγάλο update. Έχω καεί πάρα πολύ. Στο νόμο μου, στη μύτη μου. Ελπίζω να σας άρεσε η σειρά βλογοτεστική. Το επόμενο βίντεο μου δεν ξέρω ακόμα τι θα είναι. Λογικά κάποια από αυτά που έχω γυρίσει πιο παλιά. Αλλά όπως και να έχει θα τα πούμε μέσα στο καλοκαίρι. Λοιπόν, αρχίζουν οι Πανελλήνιες επίσης. Οπότε να πω για άλλη μια φορά καλή επιτυχία στα παιδιά που δίνουν Πανελλήνιες. Ελπίζω να περάσετε εκεί που θέλετε, να μην αγχώνεστε. Να πάτε με πυγμή και να δώσετε εξετάσεις. Και εμείς θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!